Αρχίζουμε την εκπομπή μας με το δελτίο ειδήσεων. Καλησπέρα σας. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, κ. Νικόλαος Σαμψών, εδέχθη το μεσημέρι στο Γραφείο Δημοσίων Πληροφοριών. Καλησπέρα σας. Στην Αλική της Λάνα. Καλησπέρα σας. Στο... Καλησπέρα σας. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης Δημήτριος συναντήθηκε... Ο Οικουμενικός Πατριάρχης Δημήτριος... Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ο Νίλ Κίνοκ χαρακτήρισε τη γραμμή Αττήλα τρομερή. Ο ηγέτης του εργατικού Μπούτρος Κάλλη, οριστικά αρχιετοπό. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Η έκθεση του Γενικού Γραμματέα. Τελεσίδικα ο Μάτσης δεν επαναδιεκδικεί την προεδρία του ΔΣ. Μιλάει για... Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Παρακολουθείτε από το ρίκι της ειδήσεις των 8.30. Τελεσίδη... Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Στο κόκκινο η ένταση στο έχει να περάσει στους 8 του Champions League. Από την πρωτεύουσα της Κύπρου και τις εγκαταστάσεις του Ραδιοφωνικού Ιδρύματος Κύπρου, οι ειδήσεις των 8 με την Εμιλία Κενεβέζου. Έφυγε χθες από... Η ελληνοκυπριακή πλευρά θα επιμένει ότι τον πρώτο λόγο στο περιουσιακό πρέπει να έχουν οι νόμιμοι ιδιοκτήτες Μάρκος Κυπριανού. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. And a very good evening to you. Watching the news from Kıbrıs Radyo Yayın Kurumu'ndan iyi akşamlar sayın seyirciler. Haber Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και χρόνια πολλά. Αρχίζει τώρα το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της δημόσιας ραδιοτηλεόρασης. Ας δούμε μαζί τους τίτλους των πιο σημαντικών ειδήσεων της ημέρας. Κυριακό.
Νέες προοπτικές για την οικονομία. Καλησπέρα σας. Αρχίζει τώρα το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από το ΡΙΚ. Ας δούμε μαζί τις κυριότερες ειδήσεις της ημέρας σε τίτλους. Καθορισμός θέσεων στα ΚΑΚΡΙ. Μακρά ήταν η σύσκεψη για το Good evening. İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Şimdi haberleri sunuyor. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Αρχίζει τώρα το κεντρικό δελτίο ειδήσεων. Ας δούμε μαζί τις κυριότερες ειδήσεις της ημέρας σε τίτλους. Κόβει την ανάσα εξωτερικών. Συγκλονιστικό ντοκουμέντο από τις πρώτες. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Αρχίζει τώρα το κεντρικό δελτίο ειδήσεων. Πάμε να δούμε μαζί τις κυριότερες ειδήσεις της ημέρας σε τίτλους. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Αρχίζει τώρα το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του ΡΙΚ. Πάμε να δούμε μαζί τις κυριότερες ειδήσεις της ημέρας σε τίτλους. Λατινική Αμερική. Η Ρωσία υποστήριξε ότι το στρατιωτικό. Good evening, it's Saturday the 16th of April and it's time for the news on RIK 2. Kıbrıs Radyo Yayın Kurumu Haber Merkezi'nce hazırlanan haber. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας βρίσκεται. Οι ειδήσεις των 6 από τη δημόσια τηλεόραση. Χαίρετε κυρίες και κύριοι, αν δεν λυθεί το Κυπριακό. Οι ειδήσεις των 8 από τη δημόσια τηλεόραση.
Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Αρχίζει τώρα το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του ΡΙΚ, το οποίο μεταδίδεται ζωντανά και από το τρίτο πρόγραμμα ραδιοφώνου. Πάμε να δούμε μαζί τις κυριότερες ειδήσεις της ημέρας σε τίτλους. Νέα πρόσκληση από την παραλία της Λάρας στον Ακάμα. Πρόσκληση εκ νέου απευθύνει ο Good evening. Time for our news. I'm Konstantinos Tsintas. President Christodoulidis. İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Haber merkezimizce hazırlanan haberleri sunuyoruz. Cumhurbaşkanı